Κόκκινος συναγερμός έχει σημάνει στη Ρωσία, καθώς από νωρίς σήμερα το πρωί ρωσικά μέσα ενημέρωσης δημοσιεύουν ειδήσεις στις οποίες αναφέρονται συγκεκριμένες κινήσεις της Δύσης που θεωρούν ότι αποτελούν μεγάλη πρόκληση, ρίχνουν λάδι στη φωτιά των σχέσεων τους με τη Ρωσία και φυσικά οδηγούν προς μια πιθανή ακραία κλιμάκωση, η οποία, όπως υπενθυμίζουν, μπορεί να φτάσει ακόμα και στη χρήση πυρηνικών όπλων. Πιο συγκεκριμένα λοιπόν, τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης μιλούν για δύο ειδήσεις που αφορούν την ευρύτερη περιοχή της Βαλτικής θάλασσας και του Καλίνιγκραντ, με την πρώτη να έρχεται από την πολωνέζικη ενημερωτική πύλη Virtualna Polska, που γράφει ότι η Γαλλία και η Πολωνία σχεδιάζουν να διεξάγουν ασκήσεις των δυνάμεων των πολεμικών τους αεροποριών πάνω από τη Βαλτική θάλασσα, με τη συμμετοχή μαχητικών αεροσκαφών Ραφάλ που θα φέρουν πυρηνικές κεφαλές και τα οποία θα εξασκηθούν σε επιθέσεις εναντίον στόχων στη Ρωσία. Η δεύτερη είδηση αναφέρεται σε δηλώσεις του Ρώσου Υφυπουργού Εξωτερικών Αλεξάνδερ Κρούσκο, ο οποίος και είπε ότι κατά τη διάρκεια των ασκήσεων της κοινής εκστρατευτικής δύναμης υπό την αιγίδα του Ηνωμένου Βασιλείου εξετάζονται σενάρια για ναυτικό αποκλεισμό και κατάληψη της περιοχής του Καλίνιγκραντ. Το ΝΑΤΟ, λένε οι Ρώσοι, κλιμακώνει σκόπιμα την αντιπαράθεση στην περιοχή, ενώ την ίδια στιγμή επισημαίνεται ότι το Κρεμλίνο έχει καταστήσει σαφές εδώ και καιρό πως τέτοια παιχνίδια είναι επικίνδυνα. Μάλιστα αναφέρουν και πάλι δήλωση του Ρώσου Προέδρου Βλαντίμιρ Πούτιν, που είχε πει κατά τη διάρκεια της τελευταίας του μακράς συνέντευξης στην άμεση γραμμή ότι μια προσπάθεια αποκλεισμού του Καλίνιγκραντ θα οδηγούσε σε μια άνευ προηγουμένου κλιμάκωση. Τέλος, υπενθυμίζουν ότι και ο Νικολάη Πατρούσεφ έχει επίσης πει ότι οποιαδήποτε στρατιωτική καταπάτηση της περιοχής θα αντιμετωπιστεί με άμεση και σκληρή απάντηση συμπεριλαμβανομένων των πυρηνικών όπλων. Μιλάμε λοιπόν πραγματικά για έναν κόκκινο συναγερμό που έχει σημάνει στην περιοχή της Βαλτικής, με την κατάσταση να βαίνει προς μια επικίνδυνη κλιμάκωση και με τη Ρωσία φυσικά να μην σταματάει να πραγματοποιεί τις προγραμματισμένες ασκήσεις της στην περιοχή, με την τελευταία να διεξάγεται τη Δευτέρα που μας πέρασε με βορβαδιστικά μεγάλου βεληνικούς του Πόλεφ 22M3 των ρωσικών αεροδιαστημικών δυνάμεων να πραγματοποιούν προγραμματισμένη πτήση στον εναέριο χώρο πάνω από τα διεθνή ύδατα της Βαλτικής θάλασσας, συνοδευόμενα από μαχητικά αεροσκάφη Σουχόι 35. Θα είναι άραγε η Βαλτική και ειδικότερα το Καλίνιγκραντ το νέο πεδίο αντιπαράθεσης Δύσης-Ρωσίας? Κι αν ναι, θα φτάσουμε να δούμε ακόμα και χρήση πυρηνικών όπλων που θα φέρουν τον πλανήτη πολύ κοντά στην ολοκληρωτική καταστροφή? Και ο κόκκινος συναγερμός έχει ξεκινήσει να έχει.